50 μέτρα. Είμαστε 25 χιλιόμετρα από τη Λεμεσό. Ο Δωρός είναι ένα ελληνικό χωριό από έκτοτε. Τελευταία το 2000, όταν εδώ σε αυτόν τον χώρο που βρισκόμαστε, έκαναμε εσκαφές για να κάνουμε κάτι έργα στην κοινότητα. Βρήκαμε τάφους, η οποία νομίζω ότι υπήρχε, όπως μας είπε το μουσείο, στον 7ο π.Χ. αιώνας, τα οποία ήβραμε αντικείμενα, τα οποία είναι στο μουσείο στην Λευκοσία. Η κοινότητα Δωρού βρίσκεται με τις αμυγδαλιές, με τα αμπέλια τριγύρω της. Είναι ένα από τα 14 χωριά που υπάγεται προς την ημερονή περιοχή Κουμανταρίας. Εδώ στην κοινότητα από αρκετό χρόνο υπάρχει η Κουμανταρία, η Σταφίδα, η Ζημανία. Οι κάτοικοι της κοινότητας ασχολούνται με αυτά τα αντικείμενα. Το 1998 άρχισε ξανά το ενοποιείο Κουμανταρία στην κοινότητα εφιαλώσεως, παραγωγής και εφιαλώσεως κουμανταρίας. Η κοινότητα είναι 20 λεπτά από τη Λεμεσό. Προς το τέλος η αστιφιλία καταργήθηκε. Τώρα βλέπω ότι ότι έρχεται κόσμος στην κοινότητα και χτίζει σπίτια και μένει και τα Σαββατοκυριακά του και τους θερινούς μήνες, Πάσχα. Στην κοινότητα ο επισκέπτης θα γνωρίσει το πάρκο της κοινότητας μας, τις δύο εκκλησίες που έχουμε. Οι δύο εκκλησίες είναι του Αγίου Επιφανίου 15ου αιώνα, της εκκλησία της Παναγίας Γατροφούσας, η οποία χτίστηκε το 1938. Υπάρχει η παλιά μας η βρύση, που δεν ξέρω πότε χτίστηκε, πότε χρονολογήθηκε. Υπάρχει το ενωπείο Κουμανταρίας, το οποίο καθημερινώς επισκέπτουν η κοινότητα μας περί των 300 ξένων τουριστών για να επισκεφτούν και να πιούν αυτόν τον ρομαντικό κρασί. Το χωριό Δωρός πώς ονομάστηκε? Είναι ότι από ελληνικό όνομα Δωρεής, που σημαίνει δασότης περιοχής. Και αυτό σημαίνει ότι ήταν ελληνικών χωριών από ανεκαθεν, από παλιά χρόνια. Τα σπίτια όταν τα επισκεφτούμε κάθε στιγμή θα βλέπετε ότι υπάρχουν καμάρες, οι οποίες μπορεί να είναι και 1000 χρονών. Αυτά είναι ο Δωρός. Μάλιστα. Σύμβαση Δωρού. Η Ασχολίας λοιπόν παραμένει στην παράδοση, οι κάτοικοι παραμένουν με την παραδοσιακή ενασχόληση με τα αμπέλια, τα παράγωγα έτσι, όλα τα προϊόντα του αμπελιού, καθώς επίσης και κυπευτικά φαντάζομαι, φρουτόδεντρα. Βρίσκεται σε μια ωραία προστατευμένη κήτη, έτσι, δίπλα στον ποταμό. Υπάρχει είναι στην κοιλάδα Γκούρη και Ξυλουρικού. Μπράβο. Από εδώ απέχει 500 μέτρα ο ποταμός ο Κούρης. Πόσους κατοίκους έχει η κοινότητά σου, κύριε Πρόεδρε? Η κοινότητα μας έχει 150 κατοίκους. Στέκουν.